Welcome to Paranormal Chaos. Welcome to chaos, protected by the law of chaos. Μια φορά και έναν καιρό, σε ένα σκοτεινό και εγκαταλελειμμένο δάσος, ζούσε μια μυστηριώδης οντότητα γνωστή ως The Rake. Ήταν μια σκιώδης μορφή, με μεγάλα κίτρινα μάτια που έλαμπαν στο σκοτάδι. Οι θρύλοι λέγανε ότι το Rake εμφανιζόταν στους ανθρώπους τις νύχτες, όταν οι ψυχές τους ήσαν πιο ευάλωτες. Μια νύχτα, μια ομάδα φίλων αποφάσισε να στρατοπεδεύσει κοντά στο δάσος, αγνοώντας τις ιστορίες που κυκλοφορούσαν για το Rake. Περάσανε τις ώρες τους γελώντας και αφηγούμενοι τρομακτικές ιστορίες, αλλά καθώς η νύχτα προχωρούσε, η ατμόσφαιρα έγινε βαρύτερη και η ψυχρή άβρα διέτρεξε τη σκηνή τους. Ξαφνικά, ένας από τους φίλους παρατήρησε ότι η σιωπή είχε πέσει πάνω από το δάσος. Κανένα πουλί δεν τιτίβησε, κανένα ζώο δεν ακούγονταν. Ο φόβος άρχισε να μπαίνει στις καρδιές τους. Μετά από λίγες στιγμές, οι φίλοι άκουσαν ένα ελαφρύ θόρυβο μέσα από τα δέντρα. Κοίταξαν ο ένας τον άλλο, ανήσυχοι. Ήταν τότε που εμφανίστηκε το Rake. Η φιγούρα του ήταν λεπτή και ψηλή, με μακριά, οξυδωμένα νύχια που γυάλιζαν σαν σπαθιά στη σελήνη. Οι φίλοι πάγωσαν από τον τρόμο, δεν μπορούσαν ούτε να κινούνται ούτε να φωνάξουν. Το Rake τους παρακολούθησε με τα διάφανα μάτια του, και σε μια στιγμή βρέθηκε κοντά τους. Εκείνη τη νύχτα, οι φίλοι δεν κοιμήθηκαν ποτέ ξανά. Ο Rake είχε χτυπήσει τις καρδιές τους με απόλυτο φόβο, και όταν το πρωί ήρθε, μόνο ένας από αυτούς κατάφερε να επιβιώσει για να διηγηθεί την ιστορία τους. Κανείς δεν ξαναπήγε ποτέ στο δάσος, και το όνομα του Rake παρέμεινε ένα μυστήριο που συνεχίζει να τρομάζει εκείνους που το ακούν. Έτσι, οι θρύλοι του Rake συνεχίζουν να κερδίζουν έδαφος, προειδοποιώντας τους ανθρώπους να είναι προσεκτικοί στους νυχτερινούς περιπάτους τους. Μια φορά και έναν καιρό, σε μια μικρή πόλη που είχε ξεχαστεί από τον χρόνο, υπήρχε μια μυστηριώδης φιγούρα γνωστή ως τον Silence Collector. Ήταν μια οντότητα που περιφερόταν στους σκοτεινούς δρόμους τη νύχτα, αναζητώντας σιωπές. Οι κάτοικοι της πόλης λέγανε ότι μπορούσε να μαζέψει τις σιωπές των ανθρώπων, αφήνοντάς τους να νιώθουν άδειοι και καταθλιπτικοί. Όταν ο Silence Collector εμφανιζόταν, το φως από τα παράθυρα έσβηνε, και η πόλη έπεφτε σε μια ανησυχητική σιωπή. Κανένα πουλί δεν τραγούδαγε, και κανένα παιδί δεν γελούσε. Οι άνθρωποι φοβόντουσαν τη νύχτα, γιατί ήξεραν ότι εκείνος περπατούσε έξω, ψάχνοντας για τις πιο τρυφερές στιγμές της σιωπής τους. Μια μέρα, μια νέα κοπέλα ονόματι Ελένη, που είχε χάσει τους γονείς της σε ένα ατύχημα, αποφάσισε να αντιμετωπίσει τον Silence Collector. Είχε κουραστεί από την ατελείωτη μοναξιά και ήθελε να ανακτήσει την ουσία της ζωής της. Έτσι, τη νύχτα, όταν το φεγγάρι ήταν γεμάτο και η πόλη ήταν βυθισμένη στη σιωπή, βγήκε έξω για να τον συναντήσει. Με το κρασί της και την καρδιά της γεμάτη θάρρος, την πλησίασε η σκοτεινή φιγούρα. Ο Silence Collector, με τη μάσκα του και τα κομψά ρούχα, της είπε ότι είχε έρθει να πάρει τη σιωπή της. Όμως, η Ελένη του είπε: «Δεν θα σου δώσω τη σιωπή μου. Αντίθετα, θα σου δείξω τη χαρά που σβήνεις από τον κόσμο». Με αυτήν την πρόταση, ξεκίνησε να του αφηγείται ιστορίες από τη ζωή της, γεμάτες γέλιο, αγάπη και ελπίδα. Η φωνή της γέμισε τον αέρα, και όσο μιλούσε, ο Silence Collector άρχισε να αισθάνεται μια απροσδόκητη ζεστασιά να τον πλημμυρίζει. Στο τέλος της νύχτας, η Ελένη είχε ανακτήσει τη ζωή της, ενώ ο Silence Collector, καταβεβλημένος από τη δύναμη της ανθρώπινης σύνδεσης, αποφάσισε να εξαφανιστεί. Από εκείνη τη μέρα, η πόλη γέμισε ξανά με ήχους και χαμόγελα, και οι θρύλοι για τον Silence Collector έγιναν απλώς μια ιστορία για να προειδοποιούν τους ανθρώπους να εκτιμούν τις φωνές τους και τις στιγμές της ζωής τους. Έτσι, η Ελένη έγινε το σύμβολο της ελπίδας και της δύναμης, διδάσκοντας τους άλλους ότι η σιωπή μπορεί να νικηθεί με τη δύναμη της φωνής και της αγάπης. Μια φορά και έναν καιρό, σε μια ξεχασμένη γειτονιά, υπήρχαν ιστορίες για τα Black Children, μικρά παιδεία με μαύρα μάτια που φημολογούνταν ότι εμφανίζονταν τις νύχτες. Οι κάτοικοι της περιοχής είχαν τρομάξει από τις φήμες ότι αυτά τα παιδιά δεν ήταν φυσιολογικά, αλλά αντίθετα, έρχονταν από έναν άλλο κόσμο. Κάθε φορά που κάποιος τα έβλεπε, έβρισκε τον εαυτό του να βυθίζεται σε μια ανεξήγητη βαρύτητα, σφιγμένος από ανόητους φόβους. Οι γονείς προειδοποιούσαν τα παιδιά τους να μην φεύγουν έξω μετά τη δύση του ήλιου, για να αποφύγουν την επαφή με τα Black Children. Μια νύχτα, μια ομάδα εφήβων, παρακινημένοι από περιέργεια και αψυχολόγητα, αποφάσισαν να εξερευνήσουν την ερημωμένη παιδική χαρά της γειτονιάς τους, που είχε σκεπαστεί από την πυκνή ομίχλη. Καθώς περνούσαν μέσα από τις σκουριασμένες κούνιες και τις σπασμένες τσουλήθρες, ξαφνικά είδαν 4 παιδιά να στέκονται στο βάθος, με γυμνά πόδια και τα μαύρα μάτια τους να λάμπουν στο φως του φεγγαριού. Η ατμόσφαιρα γύρω τους άλλαξε δραματικά, η νύχτα φάνηκε να σφίγγει, και μια βαριά σιωπή κατέκλυσε τον αέρα. Τα παιδιά αυτά δεν προσπάθησαν να μιλήσουν.
Αντιθέτως, κοίταζαν τους εφήβους με ένα άδειο βλέμμα που έκανε το αίμα τους να κάνει παύση. Μέσα από την αίσθηση της πλήρους αδιαφορίας, μια ανατριχύλα διαπέρασε τις σπονδυλικές τους στήλες, και οι έφηβοι άρχισαν να νιώθουν έναν ανεξήγητο τρόμο. Όταν αποτόλμησαν να πλησιάσουν, τα Black Children αντελήφθησαν την παρουσία τους και κίνησαν προς αυτούς, με τα μάτια τους να διαγράφουν μια άγνωστη απειλή. Τότε, όλα έγιναν πιο περίπλοκα. Ένα από αυτά τα παιδιά άπλωσε το χέρι του. Στο παγωμένο άγγιγμά του, ο ένας από τους εφήβους είδε τις χειρότερες αναμνήσεις του να προβάλλονται μπροστά του, εικόνες από τις μεγαλύτερες του φοβίες. Άλλοι εφήβοι, βλέποντας αυτό, επαναστάτησαν και άρχισαν να τρέχουν μακριά. Ωστόσο, στο βάθος της νύχτας, τα Black Children δεν τους άφησαν να ξεφύγουν. Έκαναν την προσπάθεια να τους κυνηγήσουν, η σιγή γύρω τους παραλύθηκε καθώς οι κραυγές των εφήβων αντίχησαν στην κενότητα της νύχτας. Μόνο ένας κατάφερε να ξεφύγει, φτάνοντας σπίτι του με την καρδιά του να χτυπάει σαν τρελή. Για αρκετές νύχτες, ο νεαρός δεν μπορούσε να κοιμηθεί. Τα μαύρα μάτια των καλυμμένων παιδιών τον παρακολουθούσαν στον ύπνο του, πολλές φορές να εμφανίζονται στα όνειρά του. Κανείς δεν τον πίστευε, και οι γονείς του ανησυχούσαν για την τρέλα του. Τελικά, ακούστηκε μία απόκριση. Ήταν ο μόνος που είχε δει την αλήθεια πίσω από τη σιωπή τους. Από τότε, η πόλη ποτέ δεν ξανά ήταν η ίδια, και οι θρύλοι για τα Black Children συνέχισαν να τρομάζουν τους κατοίκους, προειδοποιώντας τους να μην παραβιάζουν την πολύτιμη σιωπή που τα προστάτευε. Όλοι γνώριζαν πια ότι ο φόβος μπορεί να πάρει πολλές μορφές, αλλά τα πιο τρομακτικά από όλα ήταν εκείνα τα μαύρα μάτια που κρύβονταν στη σκιά. Protected under the law of chaos. Protected by law of chaos.